Αν ανοίγει σεζόν, μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο. Έχουμε κουπόνι έκπτωσης. Κάνε την παραγγελία σου νωρί για να είναι έτοιμα όταν ανοίξεις. Αν χρειάζεσαι βοήθεια, στείλε μας μήνυμα στα social, email ή πάρε μας τηλέφωνο. Όταν το Πάσχα είναι νωρίς, ξεκινάει νωρίς και πήγε στο εργαστήριο. Γιατί τότε παραγγέλνουν όλοι μαζί. Και κάτι πρακτικό, οι ποδιές μας είναι one size και unisex. Σε βολεύουν όταν αλλάζει το προσωπικό μέσα στη σεζόν ή όταν δεν έχεις βρει ακόμα προσωπικό. Θέλουμε χρόνο ώστε να ράψουμε σωστά και να έχουμε ένα προσεγμένο αποτέλεσμα. Γι' αυτό, αν θέλεις να δουλέψουμε μαζί, κάνε την παραγγελία σου άμεσα, όχι τελευταία στιγμή. Και δεν είναι μόνο ποδιές. Κάνουμε πλήρη ρουχισμό για τη σεζόν. Από σετ, βερμούδα και t-shirt για παραλία, μέχρι δερμάτινες ποδιές για μπαρ, σέρβις και εστιατόρια. Και μεγαλώσαμε πολύ την γάμα μας. Προσθέσαμε έξτρα προϊόντα για να έχεις ομοιομορφία σε ολόκληρη την επιχείρησή σου. Έχουμε και σουφλά από δέρμα δερματίνες, θήκες για μαχαιροπύρουνα και θήκες για POS. Και για να καταλήξουμε στα υφάσματα που δουλεύουμε τώρα, το ψάχναμε σχεδόν ένα χρόνο. Και το κουπόνι που είπαμε, μείον 10% με τον κωδικό HORECA στο tourha.gr. Το κουπόνι το βάζεις στο τέλος της παραγγελίας στο e-shop. Αν όμως χρειάζεσαι βοήθεια, στείλε μας μήνυμα στα social, email ή πάρε μας τηλέφωνο. Και εμείς θα σε κατευθύνουμε. Μπες στο 2ha.gr, χρησιμοποιήστε το κουπόνι HORECA, κάνε την παραγγελία σου νωρί για να είναι έτοιμα όταν ανοίξεις.